Λοιπόν, πώς σου φαίνομαι? Σαν καλοκαιρινή μέρα. Ψεύτη. Έχω ακόμα τα κιλά της εγκυμοσύνης. Είναι καινούριο το φόρεμα. Δεν το θυμάσαι? Δεν θυμάμαι. Εσύ μου το έφερες από ένα ταξίδι. Μόνο το βιβλίο σου σκέφτεσαι. Άννα. Πότε θα το παραδώσεις στον εκδότη για να ειδωθούμε? Να μπορούσα να κρατήσω αυτή τη στιγμή. Να την καρφιτσώσω σαν πεταλούδα, να μην φύγει. Ήρθανε. Ήρθανε, πήγαινε να ντυθείς. Γρήγορα. Πήγαινε να ντυθείς. Σου γράφω μπροστά στη θάλασσα που απλώνεται, λιπόθυμη. Το σπίτι μυρίζει ζεστό γάλα και υγρό για σεμί. Σου γράφω, σου μιλάω. Νιώθω ότι σε έχω πλησιάσει τόσο πολύ που μου αντιστέκεσαι. Απειλώ του κόσμου σου, Αλέξανδρε. Κι όμως δεν είμαι παρά μια ερωτευμένη γυναίκα.